Όσο αφορά τώρα την κοινωνική διάσταση του ζητήματος, νομίζω ότι πρέπει να προβληματίσει όλους μας το γεγονός ότι ένας φοιτητής, μια συγκροτημένη προσωπικότητα και ένας ανήλικος αθλητής που δεν έχουν δώσει κανένα δικαίωμα μέχρι σήμερα, αναγκάζονται και αφού κραζόμενοι αλλά και συμμετέχοντας και οι ίδιοι στο κοινωνικό γίγνεσθε, να διαμαρτυρηθούν με όποιον τρόπο διαμαρτυρήθηκαν. Τώρα, το αν αυτή η διαμαρτυρία κάθε φορά πρέπει να ποινικοποιείται με τον τρόπο που ποινικοποιήθηκε και αν πρέπει εν είδη σοφρονισμού ένας ανήλικος να μένει μέσα στα κρατητήρια όλο το βράδυ, είναι ένα ζήτημα που στην πορεία φαντάζομαι θα απασχολήσει όλους μας. Πιστεύετε ότι τα παιδιά αυτά είναι απλά ξυλαστήρια θύματα? Εγώ προβληματίζομαι για το γεγονός και μόνο ότι αυτά τα παιδιά βρίσκονται κάτω από τις συγκεκριμένες συνθήκες κρατούμενοι. Με προβληματίζει σαν γεγονός, γιατί όπως σας είπα, είναι άνθρωποι ιδιαίτερης συγκρότησης, δεν ανήκουν σε κανένα πολιτικό παύλα κομματικό χώρο, δεν ανήκουν στο χώρο του αναρχισμού. Είναι άνθρωποι, είναι καθημερινά παιδιά της διπλανής πόρτας. Όταν φτάνουν λοιπόν σε τέτοιο σημείο, αυτή την αγωνία τους να διατρανώνουν με αυτόν τον τρόπο, λέω ότι είναι κάτι που πρέπει να απασχολεί στην κοινωνία μας. Είναι κοινωνικό το ζήτημα, δεν είναι ποινικό. Το ποινικό είναι μόνο η μία έκφανση του ζητήματος αυτού. Μάλλον πρέπει να καλωσορίσουμε τον κύριο Χρυσοχοίδη στο σπίτι του. Αρχίσαν εκδηλώσεις την πρώτη μέρα στο Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη και ήδη έχουμε αυτές τις παρεκτροπές που έχουμε. Συνέλαβε η αστυνομία 8-10 άτομα, τα οποία βρήκε μέσα στο σύνολο εκεί τη μάζα η οποία αντέδρασε χθες προσπαθώντας να διώξει τους πολιτικούς από την εξέδρα, και σήμερα φέρνουν εδώ κάποια ξυλαστήρια θύματα. Και μάλιστα κάποια παιδιά τα οποία μπορούσε κανείς να πει ότι μέσα σε μια συμπεριφορά μαζών δεν μπορείς να βρεις ότι έχει μια προσωπική ευθύνη, γιατί δεν είσαι και πολύ σίγουρος ότι κάποιος άνθρωπος μπορεί να το έκανε και αν το έκανε επίτηδες. Έχω την εντύπωση ότι η εισαγγελία θα τους αφήσει σήμερα ελεύθερους, όμως η τακτική της αστυνομίας και τα υβριστικά συνθήματα τα οποία τους επέβαλε όταν τους συνέλαβε, γιατί έτυχε να είναι παιδιά κοντά στην είσοδο της αστυνομικής διεύθυνσης όταν μπαίνανε μέσα, και οι βρισχές που τους εξαπέλυσε, δείχνει ότι η αυταρχικότητα επανέρχεται και απειλεί όχι μόνο αυτή, αλλά και οι άλλες παρεκτροπές που γίνανε χθες απειλούν κυρίως το δημοκρατικό πολίτευμα.